Γεια σας κυρίες και κύριοι, καλησπέρα, καλησπέρα, καλό μεσημέρι. Μόλις γύρισα από το γυμνάσιο, μάλλον εδώ και κάτι λεπτά. Όπως βλέπετε ο παίκτης μου έχει εξελιχθεί πολύ καλά, όπως τον βλέπετε 17. Είμαι γεμάτος με ενέργεια γιατί έβαλα PaySafe 125 donuts. Τα είχε εδώ πέρα με PaySafe. Την επόμενη φορά θα βάλω δεκάρα. Ο παίκτης μου είχε εξελιχθεί πολύ. Πάμε να βάλουμε αποστολή. Είναι τόσα λίγα τώρα γιατί έχω δωρήσει και στην ομάδα. Κολλάει κάποια φορά. Κολλάει επειδή έχω μεγάλη αδρεναλίνη. Ο Σπυράκος τα έχει σχεδόν όλα 200. Βασικά θα τα έχει πάει, αλλά το τέτοιο δεν θα έχει. Έχει κατεβασμοί. Εγώ είμαι έτοιμος να πάω αυτά 200. Είμαι 18-18. Δώρισα, η ομάδα μου είναι το Μπερλέκι. Δώρισα 50 donuts στην ομάδα γιατί το ήθελε ο Σπύρος και άρα το έκανα. Τα donut ήταν ατελείωτα, πιστέψαμε. Κολλάει, δεν ξέρω γιατί. Μα το πολύ donut που έχει φορτώσει. Κολλάει, είδατε. Δεν θα σκεφτόμουν να αγοράσω 50, είναι σχετικό. Το λέω σε όλους σας. Αν θέλετε να έχετε καλή απόδοση από τα σκι σας, γενικώς δεν θα το έκανα. Γιατί έχω ήδη 50, είναι σχετικό. Αν θέλετε να μάθετε. Έχουμε 29 donuts, πού τελειώσαμε. 4.000 ακόμη να περάσουμε. Άιντε να πάρουμε αυτό. Τι μαζί, μάπα. Αλλά μας έδωσε λεφτά. Τα λεφτά χρειάζονται και τα περισσότερα θα τα δωρήσουμε στην ομάδα. $1106, δεν έχω. Πώς τελειώνει γρήγορα η ενέργεια μου, έχεις donuts. Και 5 donuts, 26 donuts. Ωραία. Ένα ακόμα αυτό. Κάνα, έτσι. Πιστεύω γαμάτο. Πιστεύω ότι είναι γαμάτο. Κατά την άποψή μου. Πιστεύω πως τώρα αυτό είναι γαμάτο. Γιατί δεν με ρωτήσω γιατί το πιστεύω αυτό. Ωραία, σχεδόν όλα 200. Οι αποστολές μου δεν καλά. Τι κείμενα. Για όσους θέλουν να με βρουν στο YouTube, να ξεχάσω να κάνω κάποια επίθεση. Με λένε Γιωργάκος. Όχι στο YouTube, στο κύριο Ζήρο. Έχω και YouTube. Αλλά πιστεύω ότι θα ήταν ανώτερο να είχα και YouTube. Βασικά έχω YouTube. Τι είπα τώρα. Έχω YouTube. Αλλά πιστεύω δεν κάνει να. Γιατί δεν έχω και subscribers. Μακάρι αυτό το κανάλι να εξελιχθεί, να πάει πολύ μπροστά. Θα βγάζω βίντεο και με LOL. Θα βγάζω πολλά γιατί παίζω LOL. Έτσι.
Λέω δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην παίζει. Εκτός και αν δεν ξέρει να παίζει, λέω εντάξει τότε. Ή εκτός και αν δεν θέλει να παίξει, λέω δεν είναι αυτό. Κολλάει. Αλλά και σχεδόν τα ίδια είχαμε. Νόησε. Και ένα ντονατσάκι. Μπράβο. Θέλω να δεις με ένα ντόνατ. Ωραίος, όλα 200 σχεδόν. Πέρασε ακόμη και τον αρχηγό μας. Στον ντόνατς είμαι πρώτος γιατί έδωσα 50. Εντάξει, ο αρχηγός μας πρώτος στα λεφτά. Τώρα θέλω να πάω πέρα. Γιατί είμαι αρκετά καλός πιστεύω. Να. Μπορούσα, τους έχω για πλάκα, άμα με donuts, τους έχετε όλους για πλάκα με donut. Είναι ό,τι καλύτερο πιστεύω με donut. Ακούστε, για να ξέρετε, επιτραβάτε τα ας πούμε όσοι είναι μικροί και σε μικρά level, ας τα πάνε όλα 200 και μετά τη δύναμη να την αφήσουν και θα ανεβάζουν μόνο τα υπόλοιπα. Έτσι θα είναι καλύτεροι. Βασικά οι περισσότεροι το ξέρουν, αλλά το είπα για αυτούς που μπορεί να μην το ξέρουν. Έτσι, πάμε. Δώσε πάνω κι άλλο. Στο λέω να μας έσω. Μαλακή. Δεν μ' αρέσει. Τώρα δεν θα χρειάζεται να φτιάξουν τα skills μας. 59 δεν έχασα. Εντάξει, δεν πειράζει. Κολλάει. Πάμε πως το λες. 740 μια χαρά. $1. Μια χαρά. Τόσο 996. 2.000 μόνο. Δεν το ανατσάκι 20 ακριβώς. Πιστεύω πως είμαι καλός. Εγώ το πιστεύω αυτό. Συν 359 και αυτό. Πιστεύω πως είμαι καλός για το level μου. Πιστεύω πως είμαι καλός μόνο. Τι είναι αυτό. Σώτατα. 2 ακόμα. Καλά, φαντάζομαι οι άλλοι πώς θα απορρώνονται. Κάτσε να δούμε. Κατάταξη πόσο είναι. 50. Πήγαν και άλλες 50. Τη μίλκα. Κολλάει. Τι να αγοράσουμε τώρα. Να αγαθά. Πειράζω που θα χρειαστούμε. Δεν έχει κάτι καλό. Συν 10. Γιατί όχι. Γιατί να μην το πάρουμε. Όσο από πειράζω θα χρειαστούμε. Να το κάνουμε με τελευταία να χάσουμε. Χάσαμε πάλι. Εντάξει, δεν είμαι αρκετά καλός για το level μου. Κολλάει ρε φίλε. Τόσο πολύ. Έχω κάνει και τις προπονήσεις μου. Να το ξανακάνουμε άλλη μία. Έχω βάλει pace σας είπα. Και δεν το κάνω νικήσω. Το νικήσαμε. Ωραίο. Βασικά θα το βάλουμε για να δω κάτι μόνο. Θέλω να δω κάτι. Για 5, για 5, για 5, για 5, για 5. Πάμε να βάλουμε ξανά το άλλο. Πάμε να βάλουμε ξανά το άλλο τώρα. Πάει μείον 2 donuts. Δεν νικήσαμε όμως.
Πιστεύω περισσότεροι, μεγαλύτεροι έτσι θα κάνουν. Εντάξει, και χειρότερα από μένα. Αλλά αναλόγως τι ο καθένας είναι. Βάζουν λίγο δύναμη να κόβουμε. Το ντόνατς. Δεν τον έχω αυτό. Ω! Το νίκησα. Μπράβο. Γιατί πάντα δεν τα κατάφερα να σου κάνω. Δεν ξέρω. Όχι. Εντάξει. Θέλω να... λίγο αυτά. Δεν έχω ρε φίλε να πάρω και μονάδες και τίποτα άλλο. Sorry που κολλάει τώρα λίγο αλλιώ. Έλα τώρα, μην μου το κάνεις αυτό. Είναι καλό αντικείμενο. Κάνα καλό υπάρχουν, όχι έτσι φλόρικα. Στην κυριολεξία τα δίνει όλα φλόρικα τα αντικείμενα. Δεν είναι κάτι που σου δίνει κανένα καλό. Εγώ δεν έχω τύχει ποτέ κανένα καλό. Μόνο ας πούμε να σας δώσει ένα με ντόνατ και μετά θα σας δώσει καλά. Αυτό το πάρω όχι. Μετά. Πόσο 305 έτσι. Α, και πάλι πιστεύω να μην το νικήσουμε. Γιατί 67 είναι μόνο. Τα αρχίδια. Έχουμε 2 ντόνες τελευταία. Συγγνώμη για τη βρισιά εκείνη. Θα πάρουμε αυτό. Και τέλος στο ντόνατ. Αυτός ήταν... Αυτός ήταν ο παίκτης μου, σας έδειξα, νάτος και όλας, θέλω να το δείτε κανονικότητα χωρίς στρες και τέτοια. Κάντε ένα like, ένα follow, βασικά μισό αυτό. Ευχαριστώ παιδες που με παρακολουθήσατε, ωραία πέρασα. Να με ακολουθήσετε και επίσης να μου κάνετε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο. Ευχαριστώ, γεια σας.